Τότε γιατί δεν προλαβαίνετε το Πασόκ να μην βγάλει ανακοίνωση? Αφού το συνδέετε, αφού περνάει από το μυαλό σας ότι μπορεί οι δύο εκβιασμοί να ταυτίζονται, γιατί βγαίνει η ανακοίνωση του Πασόκ? Δεν προλαβαίνετε το Πασόκ να μην εκτεθεί, να μην υιοθετήσει αβασάνιστα τους ισχυρισμούς του Σωτηροπούλου. Θα διαφωνήσω στη βάση της ερώτησής σας. Δεν υιοθετήσαμε αβασάνιστα γιατί κανένα βγαίνει η ανακοίνωση, βγάλτε το αβασάνιστα. Η ανακοίνωση, με συγχωρείτε πάρα πολύ, ανακοινώσεις βγάζουμε μετά από τις καταθέσεις κάθε μάρτυρα. Δεν υπήρξε κάτι διαφορετικό. Γιατί έχω την αίσθηση ότι δεν συνεννοούμαστε. Η κυρία Σωτηροπούλου δεν λέει το όνομα Πάπιστας. Ο Πάπιστας δεν λέει ότι πρόκειται για το εκβιασμό Σωτηροπούλου Κουκουβίνου στο δικό σας το γραφείο. Σπερντάει όμως από το μυαλό σας ξαφνικά ότι μπορεί οι δύο εκβιασμοί να ταυτίζονται. Κι όμως, ενώ περνάει από το μυαλό σας, ενώ έστω και αργά πονηρεύεστε, η ανακοίνωση βγαίνει. Γιατί?